Κυρίες και κύριοι, γεια σας. Λοιπόν, από Κάλυμνο, έτσι. Παναγιώτης Στόκος βρίσκεται εδώ στην Ιχθυόσκαλα. Στην Ιχθυόσκαλα, εδώ στην Κάλυμνο, όπου τα σκάφη είναι περίπου 1000 με 1200 αλλιευτικά σκάφη με 6.000 περίπου. Είναι στην περιοχή παραγωγής. Πολλά ψάρια τα οποία υπάρχουν εδώ στην Ιχθυόσκαλα, βέβαια, και ο κόσμος τα απολαμβάνει βέβαια μετά. Αλλά πρώτα βέβαια γίνεται το κοσκίνημα από τους ψαράδες. Εμείς σε λίγο θα περάσουμε με τον κύριο Καμπουράκη εδώ που θα είναι δίπλα μας για να μιλήσουμε λίγο για την Ιχθυόσκαλα, γιατί υπάρχουν και κάποια προβλήματα. Υπάρχει το πρόβλημα της συγκοινωνίας και πολλά άλλα. Σε λίγο πάλι μαζί με τον κύριο Καμπουράκη στη συζήτηση. Είναι ο αρχηγός εδώ στην Ιχθυόσκαλα. Λοιπόν, κυρίες και κύριοι, Παναγιώτης Στόκος, δεν θέλω να είμαι πρωταγωνιστής εδώ. Πρωταγωνιστές είναι οι άνθρωποι εδώ από τα νησιά στα ρεπορτάζ τα οποία επισκεφτόμαστε, έτσι, με βάση την ΚΟ και με ρεπορτάζ σε όλα τα κοντινά νησιά. Νικόλαος Καμπουράκης, βιοπαλαιστής, παντρεμένος με 5 παιδιά, άνθρωπος που αγαπάει εδώ πραγματικά την Κάλυμνο και βέβαια είναι πάντα κοντά στην Ιχθυόσκαλα για να δει κάτι το καλύτερο. Πρώτα να ρωτήσουμε τον κύριο Καμπουράκη, καταρχάς καλημέρα για την Ιχθυόσκαλα εδώ πέρα. Τι ιστορία έχει αυτή η Ιχθυόσκαλα εδώ στην Κάλυμνο, και βλέπω στα στοιχεία που κρατάω περίπου 1000 σκάφη, έτσι. Ναι, η Ιχθυόσκαλα από τότε που ιδρύθηκε, ας πούμε, βέβαια αποτελεί από 1000 σκάφη μέχρι 1200 σκάφη. Τώρα, όσον αφορά για την παραγωγή, κάνει ό,τι μπορεί ο κάθε ένας ψαράς, αλλά οπωσδήποτε υπάρχει πρόβλημα με την παραγωγή. Γιατί τη θάλασσα είναι ταλαιπωρημένη σχεδόν από όλους μας. Τώρα ποιος φταίει, ποιος δεν φταίει, αυτό δεν μπορώ να το ξέρω. Ξέρω όμως ότι κάθε χρόνο πάμε προς το χειρότερο για το θέμα της αλίας. Και εκείνο που θέλω ακόμα να πω για τους αλείς, τους οποίους συνεργάζομαι μαζί τους και όχι μόνο αγαπώ τους αλείς, αλλά αγαπώ και σχεδόν όλη την Κάλυμνο. Θέλουν κάποια προστασία, κάποια βοήθεια. Και αυτή τη βοήθεια δεν ξέρω από πού πρέπει να την έχουν. Όμως κάνουν ό,τι μπορούν. Περισσότερο αυτοί οι άνθρωποι που ταξιδεύουν, που πάνε για ξηφίες, και όλοι οι αλείς. Πάνε σχεδόν, οργώνουν όλη την Ευρώπη, όλη τη θάλασσα, πάνε μέχρι τη Λιβύη, μέχρι την Κύπρο, μέχρι δεν ξέρω πού, ας πούμε, για να βγάλουν το ψωμί τους. Και καταλαβαίνετε τι είναι λοιπόν για την Κάλυμνο. Και η δύναμη της Καλύμνου σήμερα είναι από αυτή την αλία. Και περιμένουμε όλοι από αυτή την αλία. Θα σας ρωτήσω, κύριε Καμπουράκη, λίγο έτσι και να φαίνεσαι πιο καλά. Έλα. Μπράβο. Τι ψάρια μπορούμε να βρούμε εδώ στην Ιχθυόσκαλα, εδώ στα ψαρέματα εδώ από τα πλοία? Να σας πω, τα ψάρια που περισσότερο είναι η περισσότερη παραγωγή στην ποσότητα είναι ο ξηφίας, ο οποίος σήμερα, δηλαδή την εποχή αυτή που εργάζονται τα καΐ και αυτά, περισσότερο παραγωγή είναι από το ξηφία. Τα άλλα σκάφη που παραγαδιάρικα, διθιάρικα και όλα αυτά τα πράγματα είναι πολύ λίγα η παραγωγή, και με το να είναι λίγη η παραγωγή φεύγουν τα σκάφη μας τώρα αυτή την εποχή από εδώ και πάνε, ας πούμε, στα νησάκια και βρίσκουν κάτι παραπάνω, και εκεί καταλαβαίνετε προσπαθούν να πάρουν περισσότερο στο θέμα της τιμής. Οι τουρίστες εδώ επισκέφτονται την Ιχθυόσκαλα, θέλουν να φάνε το φρέσκο ψάρι? Η Ιχθυόσκαλα, σας είπα, η παραγωγή για την Ιχθυόσκαλα με το να είναι καλοκαίρι, τα περισσότερα καΐκια σκάφη φεύγουν και η παραγωγή είναι περιορισμένη. Υπάρχει και θέμα συγκοινωνίας, έτσι. Ναι. Εκείνο που επήγει και είναι το μεγαλύτερο πρόβλημα για την Κάλυμνο, γιατί ξέρουν όλοι τα ξέρουν τα προβλήματα, όλοι οι πολιτικοί και σχεδόν όλοι οι Κάλυμνος ξέρουν ποια είναι τα προβλήματα της Κάλυμνου, και η Κάλυμνος έφτασε πια στο χείλο του γκρεμνού και πρέπει να κάνουμε ό,τι μπορούμε. Η συγκοινωνία λοιπόν της Κάλυμνου, η συγκοινωνία λοιπόν της Κάλυμνου είναι τελείως ασύμφορη. Δεν υπάρχει. Κάνουμε 2 και 3 μέρες να στείλουμε τα εμπορεύματά μας. Και αυτά τα χρόνια που κάνω τη δουλειά αυτή σαν έμπορα στο ψαριό, που κάνω το μανάβι, είχαμε μια επικοινωνία με τις Κυκλάδες και σήμερα και αυτοί μας την κόψανε. Και εκείνο που μπορεί να σώσει και να βοηθήσει την Κάλυμνο είναι να παντρέψουμε την Κάλυμνο με τις Κυκλάδες. Πρέπει οπωσδήποτε αυτό το πράγμα να γίνει. Εν τω μεταξύ έχουμε. Γιώργο. Εν τω μεταξύ έχουμε ένα πρόβλημα. Έχουμε ένα πρόβλημα με τους Ιταλούς που αλλιεύουν οργώνουν σε όλη την Ελλάδα, και σήμερα οι δικοί μας δεν μπορούν να πάρουν την άδεια αυτή που παίρνουν οι Ιταλοί, και δυστυχώς είναι μια μεγάλη καταστροφή για μας. Ωραία, αυτά από τον κύριο Καμπουράκη. Τι μήνυμα θέλετε να στείλετε στην πολιτεία για όλα αυτά?
Νομίζω ότι οι πολιτικοί τα ξέρουν όλα τα προβλήματα αυτά, τα έχουμε πει πολλές φορές, αλλά δεν ξέρω γιατί, ας πούμε, μας έχουν σε αυτή τη μοίρα, την Κάλυμνο. Και ίσως είναι μόνο η Κάλυμνος που βρίσκεται σε αυτή τη μοίρα. Και πρέπει να το λάβουν υπόψη τους, γιατί είναι αμαρτία. Είναι ένας κόσμος ο οποίος αγωνίζεται και περιμένει από την αλία για να βγει, βέβαια, τώρα τα τελευταία χρόνια. Αλλά πιστεύω ότι όλοι οι πολιτικοί ξέρουν τα προβλήματα και δεν παίρνουμε καμιά απάντηση, δεν έχουμε καμιά βοήθεια από όλους γενικά τους πολιτικούς. Κυρίες και κύριοι, ακούσατε τα παράπονα του κ. Καμπουράκη. Έχουμε εδώ και ένα κάτοικο να ακούσω το όνομά σας. Γεια σας. Πώς λέγεστε? Ο Τσουφάς ο Γιώργος είναι δίπλα μου. Εδώ είναι από την Κάλυμνο. Είσαι σίγουρα συνηχθιόσκαλα, ψαράς, έτσι? Είναι δικό μου το σκάφος. Με το σκάφος αυτό που είναι δικό του, ακριβώς. Να μας πει λίγο για τα δικά του παράπονα με τους Ιταλούς, έτσι, από ό,τι ξέρω. Ναι. Μέσα από τα μεγάλα προβλήματα που έχουμε, το μεγαλύτερο που έχει δημιουργηθεί τώρα και δεν ξέρουν ποιες θα είναι οι... Ναι. Και οι εξελίξεις θα είναι πολύ δυσάρεστες. Έχουν πλακώσει οι Ιταλοί εδώ πέρα ανεμότραντες, το γυρίσανε και κυρτάδικα εντωμεταξύ. Σε λίγο θα πάμε σε μπακαλιάρους, βλάχους, μπαλάδες και μη λέγοντας μέσα από τα 5-6 μίλια που εννοείται αυτή. Αυτή είναι μια κατάσταση που εμείς θα ράξουμε και θα δουλεύουν αυτοί και σε 1-2 χρόνια θα έχουμε τι να κάνουμε. Εάν δεν κάνουμε κανένα κίνημα εδώ πέρα ομαδικό, να ξεσηκωθούμε όλοι, να φύγουν αυτοί, γιατί εμείς δεν θα πειράσουμε. Θα βλέπουμε αυτούς με τα καράβια και στο τέλος θα πούμε το ψωμί ψωμάκι. Αυτά τι κάνει η πολιτεία, δεν τα ξέρει, δεν τα βλέπει. Αυτό είναι το μεγάλο πρόβλημα και οι μαύρες μέρες μας περιμένουν. Λοιπόν, άραγε και ο φίλος εδώ από την Ιχθυόσκολα έχει τα δικά του παράπονα για την Ιταλική παροικία εδώ στην Κάλυμνο στο θέμα της αλιείας και βέβαια και έδωσε το μήνυμα ότι έρχονται μαύρες μέρες εδώ για την Κάλυμνο αν δεν επεμβεί πιο δυναμικά η πολιτεία με τη σύμφωνη γνώμη και των κατοίκων της Κάλυμνο. Κάτι τελευταίο θέλει να προσθέσει ο κ. Καμπουράκη και θα κλείσουμε. Θέλω να συμπληρώσω, γιατί το έχω πει και έχω μεγάλη πίκρα μέσα μου για αυτό το πράγμα, επειδή προσπαθούμε όλοι μας γιατί την αγαπούμε την Κάλυμνο. Και όλοι προσπαθούμε να κρατήσουμε τα παιδιά μας σε αυτόν τον νησί που λέγεται Κάλυμνος. Γιατί το αγαπούμε. Και πρέπει να λάβουν υπόψη τους όλοι οι πολιτικοί. Από τους μεγάλους μέχρι τους μικρούς, και ο Δήμαρχος και ο Έπαρχος και γενικά όλοι αυτοί που μπορούμε να κάνουμε ό,τι μπορούμε για την Κάλυμνο. Περισσότερο στο θέμα το συγκοινωνικό. Και να μην ξεχάσουμε αυτή τη λέξη που είπα. Να παντρέψουμε την Κάλυμνο μαζί με τις Κυκλάδες, μαζί με τα νησιά τα γύρω μας, το Λάιστο, το καλοκαίρι, που έχουμε μεγάλη ανάγκη. Κάνω τον έμπορα και έχω μια παραγωγή αχταπόδια. Τα έστελα σε όλα τα νησάκια αυτά πριν 2-3 χρόνια που υπήρχε συγκοινωνία. Τώρα λοιπόν δεν υπάρχει συγκοινωνία. Και του χρόνου αυτοί οι εργάτες, αυτοί οι καλύμνοι που αγωνίζονται για να βγάλουν την παραγωγή αυτή των αχταποδιών, δεν θα τα πάρει έμπορας. Θα παραμείνουν και θα καταστραφούν οι άνθρωποι, θα πεινάσουν οι άνθρωποι. Λοιπόν, αυτά από τον κύριο Καμπουράκη. Εμείς δεν ξέρω αν ο κύριος Καμπουράκης μπορεί να μας δείξει σε εικόνα το τι ψάρια εδώ υπάρχουν στην Ιχθυόσκαλα, να τα δείξουμε σε εικόνα. Μπορούμε? Αυτή τη στιγμή δεν έχει ψάρια. Δεν είναι από καιρούς. Είναι τώρα 2-3 μέρες που είναι ο καιρός. Εάν θέλετε, θα είστε αύριο εδώ πέρα? Όχι. Κρίμα. Λοιπόν, αύριο είμαστε. Να πάτε σε ένα μαγαζί που είναι δικό μου. Ναι, να πάμε να φάμε. Να πάτε σε ένα όχι. Είναι. Τι είναι? Κολλάω τα ψάρια και να δείτε το ψάρι. Μπορούμε εκεί να πάμε μαζί. Τα παιδιά μου είναι εκεί πέρα, δεν ξέρω. Ναι, σε ποιο μέρος είναι αυτό, μακριά? Στο σταθμό πάνε. Στο σταθμό. Τέλος πάντων, καλά. Εμείς θα δοκιμάσουμε και κάποια φαγητά εδώ πέρα, κάποιο ψαρικά είδη. Θα πάτε εδώ στο Καμπουράκι. Πού είναι? Συνωνυμία είναι. Από εδώ. Πέρα, ναι. Από εδώ. Θα πάτε, θα δείτε, τα οποία είναι στο ψάρια. Λοιπόν, θα πάμε και για Καμπουράκι και μετά παραλία, έτσι Λάζαρε, για να μας πιάσει και ο χρόνος. Γιατί στις 3:30 έχουμε αναχώρηση για ΚΟ. Έτσι, ο Παναγιώτης ο Τόκος βρίσκεται εδώ. Υπάρχει κάποιο. Κλείνουμε την κάμερα και συνεχίζουμε εμείς σε λίγο. Λοιπόν, κυρίες και κύριοι, παραδοσιακό καφενείο Ιχθυόσκαλα εδώ πέρα στην Κάλυμνο. Ο Παναγιώτης Τόκος με ψαράτες εδώ δίπλα που έχουν τα δικά τους παράπονα από την Ιταλική παροικία, έτσι. Γιατί υπάρχουν πάρα πολλά προβλήματα. Έτσι, εδώ έχω ένα φίλο παραδοσιακό. Έτσι, όλα τα παιδιά είναι από εδώ, από Κάλυμνο, ψαράτες. Σε λίγα χρόνια οι Ιταλοί δεν θα υπάρχει εδώ στο Αιγαίο ούτε γάβρο που λέει ο φίλος από εδώ. Τι κάνουν οι Ιταλοί και διώχνουν τα ψάρια από εδώ? Δεν μπορώ να το καταλάβω εγώ. Μιλάμε τόση ώρα, αλλά δεν μπαίνουμε στο ζουμί. Το ζουμί τι γίνεται, οι Ιταλοί τι έχουν κάνει εδώ στους Έλληνες? Για πες μου λίγο, θα τα πούμε σε λίγο. Φοβερό εξοπλισμό.
Αυτό που λέει ο φίλος, φοβερό εξοπλισμό και σε λίγα χρόνια δεν θα υπάρχει ούτε δεν θα μπορούμε να ζήσουμε εμείς. Κοπέλα μου, εσύ τι λες για τα ψάρια? Λοιπόν, πάω εδώ δίπλα μου σε έναν κομψαρά να μας πει για αυτό το πρόβλημα που υπάρχει με τους Ιταλούς στα ψάρια εδώ στην Ιχθυόσκαλα, στην Κάλυμνο. Λοιπόν, έρχονται οι Ιταλοί και καλάρουμε ξυφία καρούλα και έρχονται και μας πλακώνουν και μας κόβουν τα παράγαδια. Αυτό θέλω να πω. Λοιπόν, πάω εδώ πέρα στο φίλο εδώ να μας πει και ο ίδιος τι γίνεται. Τα έχει πει ο αρχηγός. Λοιπόν, πάμε εδώ σε έναν ακόμη ψαρά εδώ πέρα από την Ιχθυόσκαλα. Πάντα Κάλυμνος ώρα 0. Έτσι, Παναγιώτης Σόκος για το όλα του Αντένα. Έτσι, αποκριστικές δηλώσεις εδώ από ένα βαθύ πρόβλημα που υπάρχει στους ντόπιους κατοίκους ψαράδες εδώ στην Ιχθυόσκαλα, στην Κάλυμνο με την Ιταλική παροικία. Για να ακούσουμε λίγο. Ο κύριος Κεφαλογιάννης πρέπει να βάλει κάτω τα πράγματα, διότι εδώ οι άνθρωποι πεθαίνουν από την πείνα. Με τις βλακίες που κάνουν οι Ιταλοί και μας καταπλακώνουν όλους, ας πάρουν ένα μέτρο τα ελίκη σαν άντρες κρίμας. Μας έχουν εγκαταλείψει στο έλεος εδώ πέρα. Ποιες είναι οι αντιδράσεις των κατοίκων εδώ της Καλύμνου, των ψαράδων, εσείς που έχετε την Ιχθυόσκαλα εδώ πέρα, τι κινήσεις κάνετε εδώ για αυτό το πρόβλημα να σταματήσει? Πρώτα η ακτιοπλοεία που λένε που έρχονται. Δεν υπάρχει τίποτα. Από την ημέρα που βγήκε η Νέα Δημοκρατία τελειώσαν όλα στην Κάλυμνο. Τελειώσαν και ας μου πούνε ότι δεν τελειώσανε. Ο τουρισμός πώς είναι έτσι μετά τα χρόνια? Πεσμένος, ανεβασμένος, τι γίνεται εδώ πέρα? Έχει κόσμο σε Κάλυμνος? Της πείνας είναι. Της πείνας. Το συγκεκριμένο δεν υπάρχει. Πάω εδώ στο φίλο μου να μας πει και αυτός δυο λόγια. Καλημέρα από Παναγιώτη Σόκος από το όλα του Αντένα. Να μας πείτε δυο λόγια. Υπάρχουν πολλά προβλήματα. Τα έχουμε εντοπίσει εδώ. Των ψαράδων της Καλύμνου με τους Ιταλούς. Έτσι. Τι γίνεται εδώ σε αυτό το θέμα? Τα μαύρα μας τα χάλια. Καμιά βοήθεια όπου πουθενά δεν έχουμε. Μια θάλασσα έχουμε που βγάζουμε το ψωμάκι μας και αυτοί μας συγκαταστρέφουν. Οι ξένοι. Οι Αλβανοί, οι Ιταλοί, όλοι εδώ πέρα έρχονται εδώ πέρα και μας καταστρέφουν εμάς. Που εμάς η ζωή μας, το ψωμί μας είναι η θάλασσα είναι. Από εδώ μεγαλώσαμε, από εδώ μεγαλώνουμε τα παιδιά μας και δεν έχουμε καμία βοήθεια από κανένα. Ούτε από το Πασόκ και ούτε από τον Καραμανλή. Τι μπορεί να γίνει, μπορεί να αλλάξει η κατάσταση εδώ? Δεν μπορεί να γίνει κάτι. Αυτά λοιπόν και από έναν ακόμη ψαρά εδώ από την Ιχθυόσκαλα της Καλύμνου. Κάτι τελευταίο από έναν φίλο εδώ, ο οποίος, όπως και ο κύριος Καμπουράκης που συζητήσαμε, εσείς μιλάτε έξω από τα δόντια και δεν καταλαβαίνετε τίποτα, έτσι. Όπως και ο Τόκος δεν καταλαβαίνει τίποτα στα πολλά ρεπορτάζ που έχει κάνει σε όλη την Ελλάδα αλλά και στο εξωτερικό. Σε λίγα χρόνια τα ψάρια θα τα βλέπουμε μόνο στην εγκυκλοπαίδεια και θα λέμε αυτός ήταν σπάρος, αυτό ήταν η λιτρίνη και τελείωσε, όλα θα τελειώσουν. Πρέπει να πάρουν γρήγορα τα μέτρα τους. Λοιπόν, βέβαια. Να πάω και στον τελευταίο ψαρά, ο οποίος βέβαια δεν έχει πει δυο λόγια, να μας πει και αυτός για αυτό το θέμα που είναι αρκετά σοβαρό εδώ στην Κάλυμνο και σίγουρα αν η εκπομπή του όλα δει το βίντεο, σίγουρα θα βάλει μπρος να πούν και περισσότερα λεπτά στο μοντάζ για να ακουστεί η φωνή των ψαράδων της Καλύμνου, για να τα ακούσει περισσότερο, όχι τηλεοπτικός ο κόσμος, να τα ακούσει περισσότερο η πολιτεία. Εκεί είναι το θέμα, να τα ακούσει η πολιτεία και η πολιτεία είναι αυτή η οποία θα δώσει τη λύση. Το κράτος πρέπει να κάνει κάτι, να διώξει τους Ιταλούς από εδώ. Γιατί εμείς ζούμε από το ψάρεμα. Κατάλαβες, πρέπει να κάνει κάτι το κράτος, να τους διώξει από εδώ. Αυτό. Αυτά λοιπόν και από τον φίλο εδώ ψαρά. Εμείς φίλοι τηλεθεατές εδώ κάπου τελειώνει το ρεπορτάζ, θα κάνουμε μια φωτογράφηση εδώ με τα παιδιά εδώ με τους ψαράδες και εμείς θα συνεχίσουμε με τα επόμενα ρεπορτάζ, τα οποία είναι εδώ, αν βρούμε κάποιους ντόπιους κατοίκους, ή να απολαύσουμε λίγο και το καλό ψάρι, το οποίο είναι από την Ιχθυόσκαλα. Υπάρχει κάτι τελευταίο? Υπάρχει κάτι τελευταίο, ναι, να ακούσουμε κάτι τελευταίο. Εδώ πέρα τα παράπονα πάντα και έρχονται, εδώ πέρα από την... εδώ το φίλο μας, ναι. Έλα μικρούλι μου λίγο, πήγαινε λίγο.
Πριν μερικά χρόνια μας δώσαν κάτι άδειες να δουλέψουμε τους κύρτους. Αφού κάναμε καμπόσα εκατομμύρια έξοδα, άρχισε η απαγόρευση. Μας επιτρέπει μόνο 1 μήνα να δουλέψουμε και οι Ιταλοί καλάρουν ελεύθερα. Για μας απαγορεύεται. Για αυτούς είναι ελεύθερα. Τα πράγματα που φτιάξαμε είναι στις αποθήκες. Θα τα κάνουμε τι? Με 1 μήνα δουλειά το χρόνο? Πώς θα μεγαλώσουμε 5 παιδιά να τα ξαναβάλω στον αγώνα που βαστούμε εμείς? Άρα είμαστε εξοφλημένοι. Ας λάβει λοιπόν τα μέτρα η πολιτεία και να προστατέψει εμάς τους μικρούς που είμαστε στην άκρη εδώ πέρα. Γνωρίζουμε όλη τη γεωγραφία της Καλύμνου ότι αποτελείται από νησίδια μικρά. Το ένα δεν απέχει περισσότερο από 5-10 μίλια το άλλο. Όταν λοιπόν ο νόμος λέει μέχρι 6 μίλια, πιάνει ενδιάμεσα στα νησιά και βγαίνει όπου θέλει. Όταν ήρθαν τεράστια σκάφη, εξοπλισμένα, συγχρονισμένα με τα πάντα για ανεμότραντες. Τώρα ήρθαν για κυρτάδικα, για γαρίδες και για κάτι διάφορα. Σε λίγο θα πάμε για μπακαλιάρους. Εμείς δεν μπορούμε να δουλέψουμε τα εργαλεία μας δίπλα σε εξυγχρονισμένα καράβια, γιατί έχουμε μεγάλες απώλειες. Σε 1-2 χρόνια αυτοί θα τα έχουν ξεκάμει τα πάντα. Δεν μπορεί λοιπόν στα νησάκια αυτά να βάλει ένα περιορισμό τα 6 μίλια να τα κάνει 12, όπως είναι η Ιταλία, όπως είναι το κάθε κράτος. Εμείς θα είμαστε τα νούμερα του κόσμου όλου, για το όνομα του Θεού. Έρχονται μαύρες μέρες και το μήνυμα που δίνουμε θα γίνουν ξεσηκωμοί μεγάλοι εντός των ημερών, γύρω από την αλία των Ιταλών. Αυτοί να απαγορευτούν πέρα από ορισμένα μίλια, να βγουν έξω από τα 12. Αυτό έχουμε να πούμε γιατί θα γίνει το έλα να δεις. Αυτά, φίλοι τηλεθεατές, ήταν τα τελευταία λόγια του Ψαρά εδώ πέρα. Παναγιώτης Σόκος, λοιπόν, άνοιξε τελειότητα σε ένα σπουδαίο ρεπορτάζ που πραγματικά θα βάλει σε πολλές σκέψεις στην πολιτεία, έτσι, για το θέμα των ψαράδων εδώ πέρα στην Κάλυμνο με τους Ιταλούς. Θα συνεχίσουμε και με άλλα ρεπορτάζ, αφού πρώτα όμως θα πάμε σε ένα ουζερί εδώ να γευτούμε τα καλά ψάρια εδώ, όχι από τους Ιταλούς, από τους Έλληνες ψαράδες, έτσι, και θα συνεχίσουμε. Λοιπόν, ο Παναγιώτης Σόκος, λοιπόν, σε ένα αποκλειστικό ρεπορτάζ το οποίο άκυξε τελειότητα. Κλείνω λοιπόν, αφού φόρησα και το καπέλο του ναυτικού, για να το δουν, ευαισθητοποιηθούν και εκεί βέβαια για αυτά τα παράπονα των ψαράδων εδώ στην Κάλυμνο. Τίποτα παραπάνω, συνεχίζουμε με περιήγηση βέβαια, λίγο φαγητό, έτσι, λίγο αν μπορέσουμε να πάρουμε κάποια παραλία και να επιστρέψουμε στην ΚΟ, γιατί υπάρχουν και πολλά άλλα ρεπορτάζ, έτσι, πριν πάρουμε τη Δευτέρα το καράβι για τη Ρόδο.